Λοιπόν, το Blink Tattoo Studio γιορτάζει 2 χρόνια λειτουργίας και θέλω ιδέες για να κάνουμε κάτι τεράστιο. Να κάνουμε ένα πάρτι! Να κάνουμε το μεγαλύτερο κιόλας. 26 Σεπτεμβρίου, σημείωσε το. Να βάλουμε προσφορά σε όλα τα piercing. Όλα τα piercing μισή τιμή. Και τα κοσμήματα. Και τα κοσμήματα. Αλλά από τις 4 μέχρι τις 6 όλα τα piercing δωρεάν. Ωραία. Δωρεάν. Το μαγαζί είναι σοβαρό. Άλλο. Δωρεπιταγές! Πολλές δωρεπιταγές. Θέλω κοκτέιλάρες. Θέλω DJ Oz. Θέλω open bar. Θέλω δωρεάν ποτά για όλους. Πάει αυτός να τρελάκι. διασκεδάσουμε, να πιούμε καπνογόνα. Θα μας πει να φέρουμε και το ρίκτα. Και το ρίκτα. Και τη Σιντερέλα. Και τη Σιντερέλα. Μαζί. Αποκλείεται. Δεν με νοιάζει. Τους θέλω και τους δύο.